GG. Εντάξει. Εντάξει, πρέπει εδώ το λιγάκι εδώ. GG. Όχι. Βγάζει τη ζημιά μια αράγη που πάθαμε. Η ζημιά η χοντρή έγινε εδώ πέρα. Δεν πειράζει. Θα μπουνε τα τούμπανα από εδώ. Να δείξουμε ποιος. Άμα δεν είναι και ο Μανώλης. Ευτυχώς που είναι και ο Μανώλης. Ευτυχώς που είναι και ο Μανώλης. Άντε να τα δέσουμε αυτά τα πράγματα. Ο χαμός. Αυτή η τουρκίδα που βλέπεις εδώ θα πεις ένα ότι ταφ. Ένα μαύρο. Και εγώ θα βάλω μια σαν την κεφαλή σου. Γιατί έχουν τα ελαττήρια, είδες. Έλα, πού είναι. Τώρα έρχεται να χώσει. Πώς γίνεται να μην το σταματήσω. Τι βάζει αυτό. Πάει πρώτος τέταρτος. Εδώ και να τα βάλει και με τη σειρά και τι έγινε. Θα υπάρχει λόγος. Ο Μπλέκιος. Ωραία. Έλα. Είναι πώς το βλέπεις το εργαλείο. Θα σωθεί. Τι έχουμε.